Νιώθω ότι οι μειοψηφίες πάντοτε εξαρτώνται από το τι θα αποφασίσει η πλειοψηφία. Και το θεωρώ φοβερά προβληματικό. Επεσήμαναν ένα κίνδυνο και ο κίνδυνος είναι η τυραννία της πλειοψηφίας. Δεν μπορεί μια ευνομούμενη δημοκρατία να ανεχθεί τη τυραννία της πλειοψηφίας. Γι' αυτό και τα ζητήματα που αφορούν τα δικαιώματα δεν μπορούν ποτέ να μπαίνουν σε δημοψηφισματικές λογικές. Now we are at the other level. We have the tyranny of the minorities that do not allow anyone to question their opinion. Επεσήμανα πλην τον κίνδυνο της τυραννίας της πλειοψηφίας, οι πολλοί απέναντι στους λίγους. Και νιώθω ότι οι μειοψηφίες πάντοτε εξαρτώνται από το τι θα αποφασίσει η πλειοψηφία. Και το θεωρώ φοβερά προβληματικό. Γιατί αν πούμε στον άλλον ότι έχεις το δικαίωμα, εσύ που είσαι πλειοψηφία, να αποφασίσεις αν ο άλλος θα μπει στο σπίτι του, μετά αυτός, ο πλειοψηφών, θα νομίζει ότι άρα έχω και το δικαίωμα να του πω εάν θα παντρευτεί, έχω το δικαίωμα να του πω αν θα κάνει παιδί, έχω το δικαίωμα να του πω τι θα φορέσει αν θέλει να πάει στην Αριστοτέλους, έχω το δικαίωμα να του πω και αν θα πάει στην Αριστοτέλους. Νιώθω λοιπόν ότι πρέπει ίσως να εξηγήσουμε στις πλειοψηφίες ότι έχουν το δικαίωμα να αποφασίσουν τα πάντα για τις ζωές τους, αλλά όχι για τις μειοψηφίες. Οι μειοψηφίες χρειάζονται την στήριξη, την ομπρέλα της πολιτείας, την στήριξη ηγετών. Το κάνατε κόντρα στην πλειοψηφία με την ισότητα στον γάμο. Αυτό θα ήθελα να σας ζητήσω να συνεχίσετε να το κάνετε και για τις υπόλοιπες μειοψηφίες. Βέβαια θέλω να τονίσω ότι μια κατάκτηση της ευρωπαϊκής φιλελεύθερης δημοκρατίας είναι ότι υπάρχει ένα πλαίσιο ευρωπαϊκό, μια σύμβαση των δικαιωμάτων του ανθρώπου, υπάρχει σε επίπεδο ΟΗΕ, υπάρχει σε επίπεδο Ευρώπης, υπάρχει ένα ευρωπαϊκό δικαστήριο το οποίο ασχολείται με τα ζητήματα αυτά. Υπάρχει όμως και η εθνική νομοθεσία, η οποία διαρκώς εξελίσσεται, γι' αυτό και επεσήμανα πλην τον κίνδυνο της τυραννίας της πλειοψηφίας, οι πολλοί απέναντι στους λίγους, και γι' αυτό και επιμένω ότι ναι, η εξέλιξη της νομοθεσίας σχετικά με τα δικαιώματα απαιτεί προφανώς αποφάσεις που λαμβάνονται σε επίπεδο πολιτείας και ναι, διερεύνησης και δυνατότητας σχηματισμού κοινοβουλευτικών πλειοψηφιών, όπως έγινε στην περίπτωση του πολιτικού γάμου, γιατί ήταν απολύτως απαραίτητο να γίνει από τη στιγμή που και σωστά πιστεύω δεν επέβαλαν κομματική πειθαρχία στο δικό μου κόμμα. It is the definition of illiberalism, where a minority is trying to impose its own will upon a majority. I mean, the tyranny of the majority was a concept promoted by John Stuart Mill in order to ensure that in democracies we have a framework that protects the right of minorities. Now we are at the other level. We have the tyranny of the minorities that do not allow anyone to question their opinion. And if you dare to question their opinion, you are labeled, you know, a fascist, a patriarch, or, you know, whatever else one can imagine. Καταρχάς, να αναφερθώ στην εισαγωγική σου τοποθέτηση, εάν η πολιτεία πρέπει να νομοθετεί για τους λίγους ή για τους πολλούς. Η πολιτεία πρέπει να νομοθετεί για όλους. Και κατεξοχήν τα ζητήματα των δικαιωμάτων, εξορισμού, είναι ζητήματα τα οποία αφορούν κατά κανόνα τους λίγους. Και όταν οι φιλελεύθεροι στοχαστές του 18ου, του 19ου αιώνα άρχισαν να επεξεργάζονται τις έννοιες της ευνομούμενης δημοκρατίας με πιο αναλυτικό τρόπο, πάντα επεσήμαναν ένα κίνδυνο. Και ο κίνδυνος είναι η τυραννία της πλειοψηφίας. Δεν μπορεί μια ευνομούμενη δημοκρατία να ανεχθεί τη τυραννία της πλειοψηφίας. Γι' αυτό και τα ζητήματα που αφορούν τα δικαιώματα δεν μπορούν ποτέ να μπαίνουν σε δημοψηφισματικές λογικές. Και γι' αυτό και πρέπει να νομοθετούμε για να προστατεύουμε και τον ένα.